έχω ακούσει ότι είσαστε καλοί. Οπότε οι πιθανότητες λένε, θα κερδίσω. Μεγάλη, τι ομάδα είσαι? Κάτσε να δω αν θα κόβω μαζί σου. Άστα, μια χαρά είμαστε αντιπάλοι. Είναι μια αναποδιά, την οποία θα τη φτιάξουμε. Κάποια στιγμή θα φτιαχτεί. Για χαιρέτησε. Χαιρέτησε. Καλά. Εγώ να σε προστατεύσω θέλω. Μα δεν το καταλαβαίνεις. Μα δεν καταλαβαίνεις. Εγώ να... Δεν σου δώσανε, δεν είχε. Γερμανία, ρε. Καλό αγώνα, παιδιά. Δεν μιλάω στην τελευταία μισή τώρα. Για παρακαλώ, κάτω από το χώρο, κάτω από το χώρο. Πάμε, ωραία, εκεί, μένουμε κοντά. Πάμε πάλι! Εκεί που είναι η ομπρέλα, από πίσω έχει μια τέτοια καταταχτή, σκαλάκια. Κάτσε και κράτα. Άσε να πάνε τρέξει λίγο. Δίπλα σου. Είσαι μακριά, τσαμά, δεν σε βλέπει. Μόνος σου σήμερα, μοναξίες, Μεγάλος ο πάνω. Πάμε τσό. Έλα, δώσε. Δεν μιλάμε, γύρνα θέση! Ας τις κουβέντες! Μπράβο, αυτό είναι. Γιατί εκεί που ήμουν εγώ είχες. Άκρη, να σε βλέπει τώρα, Γιώργο, μην κλείνεσαι μέσα. Γιώργο, Απαλίδης, όταν βγαίνει μπάλα άκρη, έλα κι εσύ. Θα έρθει ο άλλος μέσα από εκεί. Πάμε. Ανέβα, Μίτσο! Πάμε Κώστα. Κώστα, δεν το τρασέλα, πάμε. Παίξε εκεί. Όχι, εδώ θέλω μουσια κανονικά, παιδιά. Πάμε, έλα. Μίτσο, την άλλη φορά εσύ. Πάμε τώρα, ένα καλό. Αυτό είναι, έγραψε. Ωραίο, Μιτσάρα. Περίμενε τους συμπαίκτες σου. Πάμε, ωραία, δεν πειράζει. Πάμε. Ωραίο, Μιτσάρα, πάμε. Έλα, το άλλο, έλα. Ή αυτός εδώ. Δεν υπάρχει τίποτα. Τώρα σε λίγο θα αρχίσουμε να φωνάζουμε, να κάνουμε ξέγρανη. Όχι, γιατί ακούγεται και την κάμερα και μας κοιτάει καλά. Έτσι. Μην ωραία, φοβάσαι το φορά. Ωραία.
Ωραία. Ωραία, πάμε, ωραία, πάμε. Εντάξει, ωραία, πάμε όλοι. Η ουσία έχει περάσει. Σου είπα, στο δεύτερο είναι. Στο τρίτο. Εγώ να έχω. Εγώ δεν έχω ακουθεί εγώ πιο πριν. Δεν είναι αρχή ακόμα, είναι αρχή. Έλα, απλωθείτε. Από εδώ. Πιο καλά. Έλα εδώ, Άκη, να σε βλέπει. Yes, εσύ εδώ, περίμενε τον εδώ, εσύ περίμενε τον εδώ. Σύμνα, Μπίλη. Έλα, έφυγε έξω. Έλα, γεια. Σούρφε. Κώστα, πιο κάτω να του ζητάς μπάλα. Πήραμε. Πάμε. Έλα, πήγαινε! Γρήγορα πάλι πατσαούρας. Να δεν ζητάτε μπάλα. Κάνε λίγο πίσω στην καβάλα. Πριν το πείτε. Μπράβο, Τάσο. Για το τέρμα μόνο πρόσθεσε θα πεις, έτσι. Για όλα τα άλλα δεν θα σου πω. Πρόσθεσε για το ένα θα πεις. Πάμε, ωραία, πάμε. Πιάνει ο αδερφός! Έλα! Ωραία, δεν πειράζει. Πάμε λίγο. Πάμε παίχτες να βλέπω. Μπράβο, Κωστή μου. Κλείσε λίγο, Θεό, κλείσε λίγο. Δύο μάσκες πίσω. Έλα, δεν πειράζει, εντάξει. Δεν το ξέρω. Αν θες, Γιάννης, μέσα, αλλά μπράβο. Κοιτάτε πολύ πίσω ρε παιδιά. Άκρη, τόλοι, άκρη. Ωραία. Πιο πίσω, Σάβα. Έλα, άλλαξε. Κώστα. Πάτω άλλο. Μπράβο, Κώστα. Θέσεις. Σαμάς, είπες εσύ πάνω να έρθει ο Μίτσος πίσω. Φύγε ρε Βαγγέλη. Τέλος, Σάβα, τέλος. Γιώργο. Σαββά, μην πας παντού. Γιώργο, να σε βλέπει τώρα. Είστε πολύ μπροστά μέσα. Έχασες φίλε, άστο, την έχασες. Έλα το μη μάχω, παίξ' τον. Παίξ' τον, Πάμε, παιδιά!
Μπράβο, Γιάκο. Εντάξει, πάμε, δεν πειράζει. Έλα ρε Τόνι, πάρε την μπάλα. Σαμάς, κάτι είπα. Λοιπόν, Μίτσο, εσύ εδώ μας το τέτοιο. Λίπερο μπροστά από τα τέτοια ανεβαίνει από πέρα. Τσαμά, πίσω από το σώγαθο. Μπράβο Γιάννη, πήγαινε στο κέντρο Γιάννη. Δώσε, Αντώνη, δώσε. Σάβα, κάτσε εκεί. Έλα λίγο προς τη μέση τώρα. Ωραίο, δεν πειράζει. Πάμε, ωραίο, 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 ωραίο. Μίτσο, πάτα άξονα. Εκεί, όχι εσύ απαλίδι, ο Μούσιας. Εκεί. Πάμε μια καλή εκεί, μπράβο. Καλή να είναι, καλή να είναι. Φώναξε κάποιον. Είναι η τελευταία φορά που το λέω, θα σε βγάλω απ' έξω, καθαρές μου παιδί. Ηρεμήστε και πάρτε θέσεις. Πάρτε θέσεις. Πιο καλά, πιο καλά. Κοίτα Μίτσο, κοίτα κλείσες. Κλείσε την Βερονίτσο. Γιάννη. Έλα. Έχουμε εμείς μια καλή. Τάκη. Εδώ από πίσω. Πήγαινε και θα σου δείξω. Ωραία, πάμε τώρα, βάλα λίγο. Όχι ρε παιδί μου, πάμε, ψυχραιμία, ωραία, πάμε. Τραβηχτείτε πίσω ρε να το βγάλετε. Ωραία. Το 17. Πάμε. Έλα ρε Βαλτέρη. Άσε με. Πάμε. Πάμε, γυρνάμε. Ωραία. Σου ήρθε πλάτη. Να πιάσει την μπάλα τώρα. Είδα. Έβαρε. Μπράβο! Πάμε!
Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Είναι πάνω, είναι πάνω, είναι αυτό. Έξε μας, λοιπόν πάσα. Δίπλα, εκεί. Έλα κάποιος πάνω. Θα γυρίσει Λουτσιάνη, δώσε πιο κοντά. Μπράβο Μάκη. Ρε παιδιά, ρε Μίτσο ξύπνα. Εσύ ναι, ξύπνα, μια καλή παλιά, πάμε. Ζήτα μπάλα, ζητάτε. Μπράβο Παναγιώτη. Καλό. Μπράβο. Βάλτε κάτω Σάβα. Ωραία, πάμε. Μίτσο, εσύ ζητάς μπάλες με τον Πατσαούρα εδώ πέρα. Δεν παίζουν παιδί μου. Δες το τζαμά μόνο του, γρήγορα. Ωραία. Πιες άκρη μαζί του, ωραία, μπράβο. Αυτό είναι, πολύ ωραία. Όξο ρε! Ωραίο, πάμε, δεν πειράζει, ωραίο, μπράβο Αντώνη. Ωραίο. Έλα, ανεβαίνουμε. Άμα δεν έχεις το σπίτι σου, το ξέρεις. Μαζί του. Τάκη! Γόνισα. Πιο πάνω! Μπράβο Μίτσο, μπράβο Γιώργο, πάμε, αυτό είναι. Ναι, αυτό Εδώ είναι. Τσαμάς Μουσιάς. Μίτσο. Τόλι, εδώ. Ρε Βασίλη, ξύπνα. Φώναξε ένα μπαξ να έχεις εκεί μαζί σου. Βασίλη, δικιά σου ευθύνη είναι να το φωνάξεις. Λίγο νεράκι, κύριε. Καθρέφ. Λίγο νεράκι. είσαι έτοιμος προς αποδικές. Μπράβο Αντώνη. Κώστα. Δεν τον αφήνει να περνάει μπροστά με τίποτα. Εκεί που είσαι πιο πίσω. Έλα Κώστα. Πίσω από το δέρμα στην ευθεία του πάνω. Δεν πειράζει, έλα. Μίτσο. Κανένας νερό. Γύρνα Σάβα. Γύρνα στη μέση. Εκεί. Αριστερά! Πιο κοντά! Πήραμε! Μπράβο ρε, μπράβο, πάμε! Σεμινάριο. Ναι, Έτσι ρε μεγάλε, έλα! σεμινάριο Γιωργούς, είμαστε εντάξει, δεν είμαστε. Μαθαίνουμε τώρα, κατάλαβες, καθόμαστε, μαθαίνουμε κι εμείς. Είναι διεκδικήσιμη 10 μέτρα εξωτερικά. Είχα στις φάσεις, γιατί θα τη μελετήσουν μετά οι προπονητές. Δεν ακούω. Μιλάει πριν από αυτούς μας. Καλά του. Μιλήσεις εσύ για το θείο. Λέει να φωνάζει. Εύκολα, έλα, ρίξ' το τώρα.
Μπροστά. Έλα πιο εδώ. Ωραία, κάτσε τώρα. Εντάξει, δεν είναι παιδί. Ωραία. Μπράβο πάνω. Πάλι Γιάννη, πάλι. Μπράβο Γιάννη. Πάμε, ωραία. Σάβα, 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 Σάβα. Έλα. Ωραία. Γιάννη, έχουμε βγει ρε Γιάννη. Θέλω να το κάνω εγώ. Πώς το λένε ρε. Απλά φτάστον. Έτσι, ωραία. Είναι εδώ μπροστά. Yes, ένας. Τόλι ανέβα και εσύ, ανέβα Τόλι. Ακτιμίδη να πάει. Πάμε λίγο! Έλα Ηλία! Πάμε κι άλλο! Να σας βλέπει μπακ, να βλέπει τα μπακ! Να βλέπει τα μπακ στην άκρη! Εντάξει μας, πάτε εσείς. Πιες Τόλι, πιες Τόλι! Πήγε Τόλι! Τι πήραμε! Το 17 πώς θα φύγει. Ωραία βήμα. Λία, Γιάννη! Έλα, Λία! Σαββάς. Μπράβο τα Απαλίδης Γιώργος! Γιώργο! Αλλά κάτσε τον από εκεί αυτόν. Θοδωρή! Πώς κάνεις και το Champions League θα πάρεις. Κάνεις έτσι. Και δεν έχω αρχίσει ακόμα να φωνάζω. Είσαι πλάκα και δεν το ξέρει. Ο καθένας καλό είναι. Έπρεπε να είσαι πάνω Τόλι, πάμε τώρα. Μπράβο! Αναλαμβάνουμε! Μπράβο! Ωραία, για πάμε. Έλα, πάμε τώρα, πάμε! Για κοίτα πώς πάνε. Κοίτα πώς πάνε για το κόρνερ. Τελειώσαμε, Κώστα, πάμε, έλα, μπάλα, τελειώσαμε. Μπάλα, σοβαρευτείτε, πάμε. Έλα, ψυχικό, Έλα, Εκάκη. Έλα. Θα ψαράσεις, άντε, φύγε από εκεί. Γυρνάμε, γυρνάμε. Σαββά,
Πάμε λίγο. Πάμε. Όχι. Έλα. Κώστα, έλα εδώ. Κι εδώ. Δεν πειράζει. Μην πας εκεί κάτω. Αυτός ο προπονητής γιατί λέει. Άκρη, ο Θοδωρής να κλείσει. Άξονα Μίτσο, βοήθειες, πάμε. Αυτό είναι. Ζήτα Μίτσο, σπάστη κάπου. Λαμπρό, γρήγορα από εδώ, κοιτάμε. Όλοι έπρεπε να σε πάνω. Από εκεί και κόψε μέσα, δεύτερο. Τσέκα τι πρέπει να κάνουμε τώρα, μάθημα πρώτο. Λαμπρόπουλος. Πήδα για κεφαλαία. Έτσι, μπράβο. Ριμπάω. Ωραίο, δώσ' το. Έλα ρε αδερφέ! Πρόλαβε, τσέκεις. Μπράβο. Μπράβο, ωραία. Κάλυψε Βασίλη. Μπράβο Βασίλη. Τελειώσει αριστερά, ωραία. Τελειώσει αριστερά, κάτσε με κύκλιο του μήκη. Ακούς πέσα, σκαρπάσα και φύγεις αριστερά. Κώστα, άνοιξε να σε δω, αγόρι μου. Άνοιξε. Κώστα, άνοιγε ρε, μην πας μέσα. Τι ναι. Όλα φτιάχνονται. Πάντα. Πήρεσαι τον εδώ αγόρι μου. Πάμε. Μπράβο Ηλία. Εν τη άχτη περίπτωση ξυπνάτε. Περιμένεις την μπάλα στον άξο μαζί με άλλους 6. Άντε ξυπνάτε. Έλα. Μην πέσει, πρόσεξε. Χωρίς χέρια. Έλα εδώ, Θοδωρή. Άντε, μπράβο. Κάνε ένα καλό κοντρόλ. Ξυπνάτε όλοι τέλος πάντων. Κωστά, είναι πλάτη ρε. Είναι πλάτη. Μάτσα τα χεράκια σου. Παγγέλη κέντρο. Μπράβο, δικό μας. Παίξε. Παγγέλη, τέλος. Μίτσο. Γεια, μην μιλάτε. Σάβα. Μπροστά. Πάμε, ένα καλό! Οξορέ! Έλα ρε Μίκη που τον ασκώ. Πάμε! Έλα τρέχα! Σήκω Βάγκο, σήκω! Έλα πάμε!
στο Σάβα ρε χτύπησε. Στο Σάβα, τι θα δείξει ρε μαλάκα. Ωραία. Τι πλησιάζει μέσα στο κέντρο, προς αριστερά να πέσει. Από το περάσει το τελείως τώρα. Πάμε Μίτσο! Έλα άκρη, κι άλλο. Πάμε, Μείνε Δημήτρη, μείνε Μίτσο! Εδώ ρε, να μην πάει! Αυτό το αυτό είναι καλός. Έλα, όξο! Τι έγινε Γιάννη. Βοηθά τον Βάγκο. Εδώ Κώστας. Όξο ρε! Μπορείς να μιλάς, αλλά όχι τον τερματοφύλακα. Κώστα! Μπορείς να μιλείς. Αυτό μπορείτε να το κάνετε οι δυο σας. Μπράβο Μίτσο, πάμε! Ματσαούρας! Πάμε πρώτοι, μπράβο! Μπράβο ρε, μπράβο Έλα ρε Σάβα! φίλε, μην το... Όλα του Κώστα, όλα του! Πήγαινε! Μπράβο Κώστα! Ωραία! Ανέβασε τους Βασίλεια! Ήρεμα. Γιάννη, Δώσε κάπου! Ωραία! Λέξε, Μίτσο! Θεό! Μπράβο Θεό! Μείνε κοντά, εκεί κάνει! Αυτό είναι, πάμε! Βάλτε μπροστά σου! Μίτσο, γύρνα πίσω! Μπράβο Κωστάρα! Έλα πάμε! Ναι! Μπράβο! Έλα δεν πειράζει, μπράβο! Έλα Κωστή, έλα. Τσαρούχης τι είναι ποιητής, είναι ο Τσαρούχης. Ο Τσαρούχης τι είναι ποιητής, ζωγράφος τι είναι ο Τσαρούχης. Τζολιάς. Κοίτα δεν πετάνε όμως, δεν πετάνε χιλιά άτομα. Πάμε, έλα! Και σάκριτα, Θεό! Πάμε! Ηλία, πηγαίνετε σας παρακαλώ. Σας το λέω ευγενικά. Αυτό είναι, γρήγορα αλλάξτε μπάλα. Γιώργο μου. Έλα ρε παιδιά, κλέψτε λίγο ρε. Ενοχλεί να βλέπουμε και μας κοροϊδεύει και όλα βγαίνει Όχι, στο δεν είναι αυτό τώρα, δικό σας. Δεν άκουσα. Να σου πω, σε παρακαλώ πολύ. Κανονικά μην Θα περάσει έξω Γιώργο. Θα περάσει έξω. Θα περάσει έξω. Ή θα πας στην εξέδρα ή μετά τον πάτο μας. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν πειράζει, πάμε, έλα, έτσι. Δηλαδή σοβαρά μιλάμε, πιάνουμε κουβέντα με τον... Γιώργο, θα το σταματήσει τον άνθρωπο τώρα. Λέω, σε παρακαλώ. Τέλος, τελειώσα. Παρακαλώ πολύ.
σταματήσετε, κύριε. Θέλετε να σταματήσετε επιτέλους. Αν θέλετε, αν δεν θέλετε να μας το πείτε. Έτσι, έτσι, πάμε! Άνοιξε, Σάβα, άνοιξε. Πίεσε το, πίεσε το, στη γραμμή. Ωραίος! Πάλι μπροστά. Πίεσε τον, μπράβο. Πάμε, πάμε, έλα. Πάμε λίγο στο κέντρο, σηκώνε. Πάμε λίγο, πάμε λίγο. Εσύ μείνε, τούμπλαρε πίσω. Τούμπλαρε πίσω. Φτάνεις μπροστά. Παναγιώτη στα πόδια του. Αυτό είναι. Μπράβο. Αυτό είναι, μπράβο. Έλα όλοι, πάμε όσο μπορούμε. Μπράβο! Πού πας, μωρέ, εσύ. Έλα, αγόρι μου. Δώσ' τη δικά μου μπάλα, δώσ' τη. Πάμε, Μίτσο, πάμε. Πού είναι? Ωραία, πάμε. Χαμηλά. Χαμηλά, όποιος ακούει. Εγώ είμαι σημάσου η αδερφή. Όχι μου, το τέρμα και τα μάτια σου. Να σου πω, σε είχα συμπαθήσει. Δεν μ' αρέσει ο τρόπος που μιλάς, δεν μιλάς όμορφα. Σε είχα συμπαθήσει. Δεν Μόλις μιλάς μου λες όμορφα, είμαι αυτό έχω να σου να σου πω. αδελφή, με πέθανε. Τώρα με συμπάθησες λίγο παραπάνω. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Τώρα να μου δεν σε συμπάθησε καθόλου. Συγχαρικιάζομαι για την ομάδα. Τα έχω με αυτόν τον μαλάκα που τον έχει φέρει στην ομάδα. Δεν σ' αρέσει, άμα δεν σ' αρέσει να τον πάρω. Όχι, αυτό που τον έφερε σου λέω. Δεν με νοιάζει αυτό που τον έφερε. Για τον αδερφό μου σου μιλώ τώρα. Για τον αδερφό μου σου μιλώ. Θα τον πάω αλλού μεταγραφή. Σιγάρε ρε Χάκελ. Αμέ, αλήθεια σου λέω. Έχω τις άκρες μου. Είναι λίγο που δεν έχει βγάλει μαλλί αυτό. Δεν τον είδες χωρίς το καπέλο. Το ξέρω, το κατάλαβα. Νικόλα, δεν πας να πάρεις ένα νεράκι. Κάτι. Άντε ρε Νικόλα, δεν πας να πάρεις ένα νεράκι. Πάει να πάρει κάτι δροσιστικό, να δροσιστούμε. Θες κάτι? Θες κάτι να σε περάσουμε? Θα σου πω να βγάλεις τον ύπνο. Έτσι, με κάνεις. Ακούγονται όλα. Και τα δικά μου και τα δικά σου. Τα δικά σου εγώ δεν τα δω. Ναι, αλλά πάρει και ένα ποτήρι παγάκια. Μιλά καλύτερα. Νικόλα, πάρει και ένα νερό και πήγαινε εδώ στον Άσο. Κατάλαβες, όλοι με δουλεύουνε, το έχεις καταλάβει. Θα πάω στην άλλη ομάδα. Άμα έμεινα στη δικιά σου ομάδα μετά με όλες τα πίσουλα, δεν θα μ' είχατε. Θα προσέξω. Άνοιξε Κώστα. Μπράβο ρε Καταρά. Μπράβο ρε παίχτη. Είναι πολύ καλό. Κράτα τώρα. Πίσω σου, πίσω σου.
Δυνατά ρε. Δυνατά ρε, να περάσει ρε. Πιο δυνατά. Φύγε τώρα από εκεί, φύγε. Πίσω ένα, Θοδωρή γρήγορα. Αντώνη. Θοδωρή κάτω στην πάνω, μωρή. Εντάξει, δυνατά δεν το. Έλα, βάλ' το, βάλ' το, βάλ' το, βάλ' το! Δεν θα τον προλάβει. Είναι σταματημένος ο Σάββας και περιμένει. Θα περάσει. Λέων. Άσε ρε τον παιδί. Ας βγει καλύτερα. Δεν πειράζει σιγά. Πώς να κοιτάξω, άμα έξερα το εξάμα και αυτό. Τι? Φας, καμιά φάση δεν ατέλειω. Πάμε ρε Αστέρα! Δεν ακούω. Όχι, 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 please. Δεν θες να αφήσεις. Τρέχα, τρέχα, τρέχα. Σάββα, ναι. Μπράβο, Σάββο! Δεν πειράζει, ωραία. Σήκω, σήκω, σήκω. Μπράβο. Μόνο αυτός που ξέρει. Γιατί, ξέρεις τι. Έτσι, αγόρι μου. Ιταλός που είσαι εσύ. Κάνει λάθος ρε πούς. Πάμε, Μην τη χάσεις, μην τη χάσεις, μην τη χάσεις. Ποιες άκρη, ποιες άκρη. Αυτό είναι. Μην μιλάς, μην μιλείς. Μπράβο ρε Μημάκο, έτσι, πάμε. Αν έχεις κέντρο, αλλιώς ψάξε άκρη. Αν έχεις κέντρο. Γιατί πας ρε, γιατί πας ρε στη μαγιά. Δίπλα στο Πατσαούρα στο 1 μέτρο. Στο 1 μέτρο. Πάμε. Έτσι, μπράβο! Έλα, φάουλ. Πάμε, ωραία, πάμε, έλα. Πάμε. Κάτσα, ρε. Να παίξουμε τώρα, τα δύο ηλία στο Σάββα. Ωραία. Ζήτα και εσύ. Θεό. Πάμε, Σάβα τώρα. Μίμη, έλα, πάμε. Βαγγέλης. Τελειώσε εδώ, τελειώσε εδώ. Μπράβο ρε, μπράβο. Ξεκούραστο θέλω να βγει από το δεπίνο μπροστά. Εντάξει Γιάννη, πάμε! Ρε φίλε, αυτό τράβει. Δεν τράβει παρτεταμένα. Τώρα που έφυγε αυτός μείνε άξονα, Μίτσο. Σούταρε. Όξο, ρε! Πάμε, δεν πειράζει, ωραίο, αυτό είναι. Μίτσο, όταν ανεβαίνει εσύ εκεί. Πολύ ώρα. Τον κράτησε και τεράστιο. Δεν έπρεπε να δείξει. Τώρα σε λίγο τραγουδάμε μια γριά από την πόλη. Το πηγαίνεις το παιδί του χάμω. Για να έχει μην πάρουμε καμιά φορά. Γέλα για να έχεις 28. Όχι εμπειρία. Πάμε. Γιάννη! Μπράβο ρε φίλε, μπράβο! Το 7 είναι αντίπαλοι. Σε στυλάκι είναι... Κοντά, Τόλι! Πίσω σου! Πάμε, έλα, ανεβείτε!
Για αρχή καλέσαι. Για να δώσεις το. Όχι ρε μη μάκο, όχι ρε μη μάκο. Έλα πάμε. Μου το μάτιασες. Γιατρέ. Έλα, ποιος είναι. Τέρμα, Γιάννη, τέρμα. Τι έχει, ρε. Βίχα. Βίχα. Θεό. Γιώργο. Τον έβλεπα από εκεί. Άκρη, μπράβο. Πολύ άκρη, πολύ άκρη. Πίεσε, μπράβο. Πέσε. Μίτσο, εσύ μένε πίσω, πάτα εσύ πιο μπρος. Ωραία. Μπράβο, Μίμη! Μπράβο! Έτσι, γερά! Γύρνα, τσέκα, θα φωνάζεις πάντα κάποιον. Θα φωνάζεις πάντα κάποιον. Είναι μόνος του στο κέντρο μου. Ένας με έναν, λες. Μίτσο, Μουσιάς, εσύ εδώ. Εντάξει, λίγα μέτρα. Αυτός ο κύκλος είναι δικός σου. Εντάξει. Πάμε πάλι, δεν πειράζει, πάμε. Μπράβο! Μπράβο, Γιάννο. Έλα, τόλοι. Γιάννη.
Έγινε. Μπράβο. Δεξιά στο κελί. Ωραία. Έλα, πέσε. Μοιράς, πάμε! Πιέστε στο μάγιο! Πιέστε του Μπραντουέ! Πήραμε αστέρα! Γιάννης. Έτσι είπαμε και την άλλη φορά. Έλα Γιάννη! Είναι πάμε Μίτσο! Μπράβο, πάμε! Πάμε Πάτσα! Παναγιώτη! Γιώργο! Δεν πειράζει! Ωραίο παιδιά! 3 φορές είναι δικιά μας και την πετάμε για να κάνουμε δικιά μας. Το παίρνει παλιά που έρχεται έτσι. Εγώ στον κοντρόλερ, μαλάκα. Σε παρακαλώ. Ναι, αλλά εσύ λέει και άλλο. Άσε με να πω εγώ αυτό που λέω. Μπράβο. Πάμε καιρά. Πάμε παίχτες, Τόλι. Τέλος, έλα. Πάρε μπάλα. Πάμε, μας κάνουμε! Πήραμε! Γύρνα Μάριε. Αυτό είναι. Ανελαβρόπουλε. Μπράβο. Αυτό είναι ο αέρας. Άντε μέτρο. Πάμε εδώ. Βοηθάτε! Έλα Τόλι. Έλα Τόλι! Έλα Γιώργο. Ρώτα. Το τσαούρα. Έρχεται. Μην κρύβεσαι, δώστε το στήριγμα. Εδώ ρε. Ωραία, μπράβο Σάβα.
Ανατόλη. Μπράβο ρε Σάβα, μπράβο ρε! Το βλήμα ρε. Του κάνει άλλη στα παρικάτα για να... Ελάτε εδώ και δύο είπα. Φύγε το όλοι. Τέλος! Πάμε! Πάμε θέση! Σταμάτα ρε! Σταματήστε απ' έξω! Έλα Μιμάκο! Γκολ! Μπράβο ρε Μίμη! Πού πάμε? Έλα πάμε, έχει 25 λεπτά! Μπράβο ρε Αστέρα! Θα πάμε λίγο! Μιμάκο θα σε κεράσω! Σαββά! Θα πάει τέρμα, θα πάει τέρμα, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ, κάτσε. Μπράβο! Πάμε, έλα, πάμε, πάμε! Τρώμε την μπάλα! Την τρώμε! Πάμε! Σαμά, πάρ' το παιχνίδι τώρα, πάρ' το παιχνίδι τώρα, αν τελειώνουμε. Έλα, πάμε! Όχι ρε φίλε, τι έκανες? Φίδα Μάριε! Μπράβο Μίμη! Μάριε! Μάριε! Πηδάμε ρε εκεί! Πήδα ρε Μάριε! Δεν το κάνω πίσω. Ειδικά εκεί, ξέρεις τι, δεν μπορώ να πάτσω στον χρόνο. Θα πάθω cada διάστρεμα σαν μετά. Πάμε, πάτσα! Πάτσα μπάλα! Τόλι! Έτσι Μιμάκο μου, έτσι, έτσι, πάμε! Έτσι. Μπράβο! Πιάσε μπάλα, μην την κοιτάς, πιάσε, βγάλτε έξω. Πάμε παίκτε! Συγκρότητε! Καλό είναι, πάμε! Μπράβο Μίτσο! Πάμε! Χωρίς παίκτης, έλα! Χωρίς φάουλ.
Τσαμάς, Τσαμάς. Εσύ πιο μπροστά εδώ. Μίτσο εσύ εκεί με οι δυο σας. Μπράβο. Και σ' άκρη, άκρη, άκρη. Βγήκε. Πάμε, έλα, πάμε. Βαγγέλη πιο πίσω, Βαγγέλη πιο πίσω. Πάμε, Πατσά. Γιάννη πήγαινε, θα βγάλεις. Τίποτα. Μπράβο, Μάριο. Πάμε. Μπροστά του ένας. Έλα! Πάμε. Έλα, Σάβα. Πήγαινε, Σάβα. Πάμε, Σάβα. Πάμε, Έλα ρε Σάβα! Έλα μόνο σου Σάβα! Κοίτα. Μπράβο. Όχι ρε μόνο! Πάρε πάνω. Μίμη, μπορείς, έλα, Μίμη. Πήραμε. Ανεβείτε λίγο. Βλέπουμε μπάλα. Πουληθείτε. Εκεί, Βαγγέλη, εκεί κοντά του. Παραλίγο να μπαινε μέσα στο τέρμα όμως. Δεν πήγε όμως. Πάμε στην μπάλα. Το μπορεί δουλειά δεν γίνεται. Μπορεί να μας βάλετε κόλλος. Με το μπορεί δουλειά δεν γίνεται. Παναγιώτη, να μείνεις εκεί, εντάξει. Δούμπλαρε πίσω, ρε, εσύ, δεν είναι. Εκεί. Κάτω. Ναι, πλάκια, πλάκια. Πιέστε τον, πιέστε τον. Έτσι, μπράβο, μπράβο! Πάμε! Πού ρίχνεις ρε φίλε, πού είναι, ξεκινάει εκείνο από σύνο, τη γλώσσα μιλάμε. Είναι ο Σούπερμαν. Μίτσο, μείνε λίμπερο. Μπράβο! Εκεί πήγατε όμως. Μίτσο, πάμε αριστερό χαφ. Απαλίδης, αριστερό χαφ. Δεν μπορείς.
Έλα, Ηλία. Μπράβο, Ηλία. Λειτουργεί και σαν δορυφορική. Ναι, ναι. Έχεις και το πιάτο σου. Μίτσο, Απαλίδης, έλα πίσω από τα δύο φορ. Αυτό τώρα το αμέσως είναι... Να μην γυρνάς πίσω από τα φορ. Χωρίς Πατσαουράς, εσύ πιο πίσω του λίγο. Μπράβο! Μπράβο, Μάριε. Οξορέ! Φύσα σου! Ηρεμήστε. Έλα, Αστέρα, πάμε, Αστέρα! Τόση ώρα έχουμε. Τι ώρα είναι? 20. Αποκλείται. Όχι. 15. 10 λεπτά. 10. 10. Πάμε, μη ξανά. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο! Έλα ρε μη Μάρκο! Έλα ρε αγόρι μου! Όχι τώρα, Δεν τρώμε, δεν τρώμε. Όξο ρε! Κάνουν την μπάλα και θέμα δεν πήγες τώρα. Πέφτει ο μαλάκας να πάρει μαρκάρισμα ήμαρτο. Ούτε εγώ δεν θα το έδινα. Του έχει βγει η γλώσσα να πούμε. Σε αυτή τη φάση είναι για γκολ, πας για γκολ, δεν την κρατάει. Όξο ρε! Όξο ρε! Μπράβο, Γιάννη! Περάσει η δουλειά, μαλάκα. Δώστε το μέχρι τη σκιά. Ωραίος! Αουτ! Μπράβο, Μάριε. Έτσι, μπράβο! Πάμε πάλι, παιδιά. Μαρία, δώσου, όπου πάει. Κώστα, Ηλία, Ηλία, Ηλία! Δεύτερο, δεύτερο! Ούτε για πλάκα. Ηλία! Ηλία! Όξο ρε! Πάμε έξω! Έξω! Αγόρι μου, μπράβο! Ωραίος! Όχι, όχι! Όχι! Όχι ρε! Όχι, δεν ακούτε ρε! Ανοίξτε λίγο αυτιά! Μπράβο, παιδιά! Έλα, Βάζο! Για πάμε! Δώσ' του! Ωραίος! Ξανά! Κι άλλο! Από πίσω.
Ναι ρε, ναι ρε, ναι. Ναι. Προχώρα. Τόλης! Μίτσο! Όχι, εμείς χωρίς. Φώτη χωρίς. Εσύ ο Τσέκα και ο Λαμπρόπουλος. Τι να το κάνω. Κοίταξε, ο Φώτης τώρα παραμένει άντρας σε ΣΑΗ. Λέω την πρώτα. Έχει διαρκείας διότι αλλάζει η κινήση. Πάμε. Κοίτα, εσύ πες. Βλέπεις ορίστε, να. Το άλλο το παλικάρι έχει σηκώσει τα χέρια πάνω. Μόνο ο προπονητής είναι. Έλα ανεβείτε, φύγε Μίτσο από εκεί. Φύγαμε ρε! Φύγαμε! Πες την μπάλα, ρε! Πες την μπάλα, μωρέ! Ναι, ρε, πες την μπάλα! Κύριε, εδώ. Μπράβο, Σάβα! Ναι. Πήρες, Νίκο. Μπράβο, Νικόλα. Πάμε εκεί. Μέχρι άμυνα, Νικόλα, πάμε γερά. Μπράβο, Μάικ. Ήρεμα, μπράβο, Νικολάρα, κράτα μας. Το πάμε! Μπράβο, ρε Μάικ. Ωραίος! Μπράβο, ρε Μάικ. Πάμε, ρε Νικόλα. Πάμε, Νικόλα. Έλα, ρε, φίλε! Μπράβο, ρε Λιά, δεν πειράζει. Ωραία, ρε Λία! Εκεί. Μυαλό σου, γαμώ το μυαλό. Κώστα! Σταματάμε εκεί. Τι μου ρε μάλακα, πάτε γυρίζεις μπάλα εκεί να πούμε. Εκεί το ρίχνεις κάτω, τέλει. Ξέρετε για τον τελικό, σκάσε. Πάμε γερά, Σερέρα! Μπράβο. Μπράβο, Νικόλα! Πρόσεχε, Νικόλα! Παίρνουμε πάλι, θα πάρουμε. Σήκω, Νίκο! Πάμε εκεί! Ήρεμα, Νίκο! Σταμάτα, κάτσε κάτω. Λοιπόν, δρόμο από εκεί! Δρόμο από εκεί! Κάτσε κάτω, Σάβα. Κάτσε κάτω. Σωστά! Δεν του δώσει τίποτα. Δεν του δώσει τίποτα τώρα, μας τρελάνε τελείως, ρε. Τελείωσα είπα. Καλώς, ρε, αλλά μην κάνεις και τέτοια τώρα, τέτοια ώρα. Όξο, μωρή Ρουφιάνα, όξο! Έτσι, ρε, αστέρα! Φοβήθηκε να του δώσει κάρτα τώρα. Έλεος! Γάμο.
Πάμε Γέρο! Στο πίσω ένας! Στο πίσω ένας! Στο πίσω ένας! Πάμε στην μπάλα! Μπροστά του, μπροστά του! Μπράβο! Έξω! Πάμε Νίκο! Μπράβο Νίκο! Δικιά μας είναι! Μπράβο Αστέρας! Πάμε ρε ομάδα! Ανεβούμε! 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 Κύριε Παπαγγελάκη! Καλύψε τον κάποιος! Έλα Βαγγέλη, έλα Βαγγέλη! Μάριε! Μάριε! Βοήθα! Ωραίος, πολύ ωραίος, μπράβο! Εδώ! Έλα ρε Μινάκο! Εντάξει, εντάξει, μην μιλάτε! Άλλα, μην με άμυνα! Πάμε Γιάννη! Φεύγει! Νίκο, Νίκο, Νίκο! Πόση ώρα έχουμε ακόμα ρε παιδιά? Πόση ώρα έχουμε ακόμα εμάς τώρα? 5 λεπτά, ολόκληρα, πολλά είναι. Μισά. Όξο ρε! Πάμε Αστέρας! Πάμε Αστέρας! Πάμε Μάριε! Κάντο. Ένας, Ωραία! Ωραία με την κεφαλιά ρε γάμο. Τι τρέλα, σε κεφαλιά κάτω ρε, γκολ ήταν. Ήρεμα! Ήρεμα Αστέρα ρε! Έλα Νικόλα. Τι κάνουμε, καλά? Πάμε Νικόλα! Κάτα μπάλα! Ναι, ναι! Side. Είναι, σταμάτησε. Είναι. Side. Ας πάει ο άλλος που δεν είναι. Πάμε Νικόλα, δεν πειράζει, πάμε! Μπράβο Βαγγέλη, πάμε Βαγγέλη, πάλι! Ωραία, ωραία! Μπράβο Νικόλα, εκεί χωρίς φάουλ! Μπράβο Νικόλα! Πάμε Νίκη! Μπράβο! Πάμε Βαγγέλη, κοντά! Πάμε, μια χαρά είμαστε εκεί, πάμε! Πήραμε, μπράβο ρε Μάρια! Αυτός δεν παίρνει τίποτα ρε. Μπράβο ρε Μάρια! Μπράβο ρε Μάρια, μπροστάρα! Μπροστάρα! Όπα, γυρνάμε, γυρνάμε Νίκο! Μέσα στην περιοχή Απαλίδης, μέσα. Καλό είναι! Πάμε! Κάντε τα δικιά σου και φεύγεις! Μία! Πίδα Λιάκο! Ωραία! Πάμε Ηλία! Καλός είσαι! Πάμε Ηλία! Άμυνο! Έλα Γιάννη! Έλειξε! Πέζε Ηλία! Μπράβο! Πάμε Λιάκο! Ωραία! Μέσα είναι ο πάνω που κάνει ανενόχληση. Ωραία! Πηδάμε! Φεύγει η μπάλα! Φεύγει! Μπροστά του! Μπράβο! Μπράβο! Κράτη να γρήγορα ρε. Ήρεμα Μάρια μου! Κοίτα αγόρι μου! Μπράβο ρε Μάρια! Μάρια εκεί! Ωραία! Μπροστά του! Φεύγει η μπάλα!